Λοιπόν, το μάτς αρχίζει. Λίγο μπιφ εδώ με το Κυριάμα, αλλά όλα μια χαρά. Λοιπόν, η μπάλα πετάγεται. Ο Τέο λίγο εδώ γλιστράει. Όλα μια χαρά όμως. Τέο κλέβει μπάλα. Είναι εκτός περιοχής. Θα περάσει. Ακόμα εκτός περιοχής είναι. Κάτι θέλει να κάνει εκεί, μάλλον να σουτάρει εκτός περιοχής. Το σούτ εκτός περιοχής, πάρα πολύ καλό γκολ. Πάρα πολύ νωρίς. Ένα τρομερό γκολ από τον Τέο. 1-0 ο Πασμαρούση. Πολύ καλό γκολ. Λοιπόν, η μπάλα πετάγεται ξανά. Κατοχή εδώ η αντίπαλη ομάδα. Για να δούμε. Η ευκαιρία. Όχι, κλέβει ο Πασμαρούση. Όχι τώρα. Κλέβει το Μαρούση. Πάσα εδώ. Μια σέντρα δεν βγήκε καλή. Παίρνει κατοχή ο Πασμαρούση τώρα. Τέο. Ωραία η κάθετη για τον Διάμα. Θα ξαναβάλει στον Τέο. Χάρη κατοχή ο Τέο. Τώρα έχει ευκαιρία το Μαρούση. Τι μπορεί να γίνει εδώ. Ευκαιρία το Μαρούση. Καλή επέμβαση από τον τερματοφύλακα. Λοιπόν, οι πρώτοι δύο ευκαιρίες στον αγώνα, μία από τον Μαρούση και μία από τον Πασμαρούση. Η ευκαιρία του Πασμαρούση ήταν γκολ και η ευκαιρία του Μαρούση δεν ήταν. Πολύ καλή ευκαιρία είχε πάντως το Μαρούση. Να. Και άλλη ευκαιρία εδώ, αυτή τη φορά με τον Πασμαρούση θα βγει ο τερματοφύλακας και θα διώξει. Η μπάλα διώχνεται λίγο δυνατά. Παρ' όλα αυτά ο Πασμαρούση μια κάθετη για τον Διάμα, αλλά θα πάρει κατοχή το Μαρούση. Περνάει. Θέλει να πάει στο τέτα τέτ ο παίκτης του Μαρουσίου. Θα βγάλει μια ωραία μπαλιά. Θα βγει πάλι ο τερματοφύλακας ναι. Πολύ καλά τα πράγματα πάνε μέχρι τώρα. Κλασικότατα. Πασμαρούση νικάει. Το σούτ το μακρινό. Και ξανά το rebound από το Μαρούση. Όλα καλά όμως. Λοιπόν, συνεχίζουμε εδώ πέρα. Ο Τέο χειροκροτάει. Η μπάλα διώχνεται. Διάμα το σούτ το μακρινό καλό. Και ο Τέο, η φάση όμως έχει έτσι κι αλλιώς η φάση δεν μετράει. Ο Τέο πάει να πάρει την κάμερα. Τέο, τι κάνεις εκεί? Τέο. Τέλος πάντων. Ωραία, αυτό ήταν το μάτς. Καλό μάτς.